Η μέθοδος Friedrich είναι μια μέθοδος F2L, δηλαδή τα δύο πρώτα layer μαζί, όπως είναι και άλλες μέθοδοι. Και θα προσπαθήσω να εξηγήσω με απλά λόγια κάποια πολύ βασικά πράγματα για αυτή τη μέθοδο. Καταρχήν ξεκινάμε όπως και στην beginners ή και σε άλλες μεθόδους τέλος πάντων με ένα σταυρό που κάνουμε στο κάτω μέρος και για λόγους ταχύτητας και για να βλέπουμε τι γίνεται στο επάνω layer είναι προτιμότερο το σταυρό να το κάνουμε κατευθείαν στο κάτω layer, στην κάτω πλευρά δηλαδή. Τώρα, όταν τελειώσει ο σταυρός λοιπόν, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στη μέθοδο Friedrich είναι το εξής, είναι να βάλουμε, συγγνώμη, έχω κάνει, τώρα είναι σωστός σταυρός, είναι να βάλουμε σε αυτές τις θέσεις τα δύο κομμάτια που λείπουν, δηλαδή τη γωνία και το αντίστοιχο edge, να τα βάλουμε ταυτόχρονα. Και πρέπει να έχουμε 4 τέτοια ζευγάρια. 1, 2, 3, 4. Όταν μπουν αυτά τα 4 ζευγάρια, επειδή έχουμε κάνει το σταυρό, θα έχουμε τα 2 τρίτα του κύβου. Οπότε κάθε φορά κοιτάμε να δούμε, καταρχήν ξεκινάμε από το πάνω layer, να δούμε αν έχουμε κάποια αγωνία με λευκό στικεράκι. Ας πούμε σε αυτή την περίπτωση έχω αυτό. Και θα πρέπει να βρω και την άλλη, αυτό είναι το λευκό μπλε κόκκινο, θα πρέπει να βρω το αντίστοιχο edge, το οποίο είναι το μπλε κόκκινο. Θα πρέπει να τα συνδέσω μεταξύ τους με σωστό τρόπο και μετά να τα κάνω insert στο αντίστοιχο slot, το οποίο είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό εδώ. Τώρα, ο τρόπος για να το συνδέσω έχει να κάνει με το πώς εμφανίζονται στο επάνω layer. Δηλαδή, η τεχνική είναι ότι πρέπει να είναι και τα δύο στο επάνω layer και τα δύο κομμάτια που θέλω, να είναι στο επάνω layer και τα δύο κομμάτια. Και αναλόγως αν έχουν, τι προσανατολισμό έχουν, υπάρχουν διάφορες μέθοδοι, ας πούμε, για να τα συνδέουμε. Μπορεί να τα βρούμε και ενωμένα, είτε έτοιμα, είτε flipped, αλλά θα πρέπει να τα γυρίσουμε τέλος πάντων και να τα κάνουμε insert με τον σωστό τρόπο. Τώρα αυτό είναι μια σχετικά εύκολη περίπτωση, είναι όπου η γωνία είναι κατά αυτόν τον τρόπο προσανατολισμένη, δηλαδή το λευκό στικεράκι της γωνίας βρίσκεται σε μία από τις δύο πλαϊνές θέσεις, δεν είναι στην πάνω πλευρά, στο πάνω layer, και το χρώμα της γωνίας είναι αντίθετο από το χρώμα του αντίστοιχου edge. Ο τρόπος για να κάνουμε το insert είναι ένα απλό insert που κάνουμε R, U, R τόνος ή L τόνος, U τόνος, L, θα το εξηγήσω τι εννοώ. Απλά τώρα τι γίνεται, αν βάλω τη γωνία ακριβώς επάνω από το σημείο που πρέπει να γίνει το insert, εδώ δηλαδή, αν είχα το κομμάτι αυτό εδώ, θα μπορούσα με μια τέτοια κίνηση να το ενώσω. Άρα τι κάνω, κρύβω τη γωνία, φέρνω το κομμάτι εκεί πέρα που θα έπρεπε να ήταν για να κάνω και μετά κάνω το insert με αυτόν τον τρόπο. Το δείχνω άλλη μια φορά, ήταν έτσι. Το edge είναι εδώ, η γωνία είναι εδώ. Θα έπρεπε να είναι εδώ για να μπορέσω να τα συνδέσω. Άρα κρύβω τη γωνία, φέρνω το κομμάτι εκεί πέρα που πρέπει να είναι και μετά έχω αυτό, το οποίο γίνεται πολύ απλά με αυτόν τον τρόπο insert. Προχωράω στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι, τώρα μου εμφανίστηκε στο πάνω layer μια γωνία που έχει το λευκό στικεράκι από την πάνω μεριά. Οπότε βρίσκω το αντίστοιχο edge, που σε αυτή την περίπτωση είναι αυτό εδώ. Ταιριάζω το χρώμα που δεν είναι στο πάνω layer από το edge στο αντίστοιχο χρώμα, δηλαδή στην περίπτωση αυτή το πηγαίνω στο κόκκινο. Εδώ. Βλέπω ότι το insert πρέπει να γίνει σε αυτή εδώ τη θέση και έχω εδώ το edge και εδώ τη γωνία. Άρα το διώχνω από εκεί πέρα που πρέπει να πάει, δηλαδή πρέπει να πάει εδώ, το διώχνω εγώ από εκεί, κάνω 2U και με αυτόν τον τρόπο ενώνονται. Μετά τα επαναφέρω στο πάνω layer και κάνω ένα απλό insert. Έτσι ήτανε. Το διώχνω, κάνω 2U για να τα ενώσω, τα βάζω στο πάνω layer και μετά κάνω ένα απλό insert. Τώρα δεν έχω άλλη γωνία στο επάνω layer, οπότε ασχολούμαι με γωνίες που προφανώς είναι κρυμμένες. Να μία εδώ, η οποία είναι στη θέση της, αλλά είναι με λάθος προσανατολισμό. Βρίσκω το αντίστοιχο κομμάτι, το οποίο είναι εδώ, παγιδευμένο. Άρα μπορώ να κάνω το εξής, επειδή αυτή η γωνία είναι στη θέση της,
θα πρέπει να μπει το αντίστοιχο κομμάτι εδώ και με τον τρόπο αυτό θα φύγει και θα είναι ελεύθερο για να το βάλω στη θέση του. Άρα ψάχνω να βρω αυτό το κομμάτι ποιο είναι, πρέπει να είναι το μπλε πορτοκαλί, το οποίο είναι εδώ. Το φέρνω πάνω από το μπλε και ο τρόπος για να μπει είναι, πρέπει να πάει εδώ, το διώχνω, επειδή πρέπει να πάει το διώχνω απέναντι, ανεβάζω την πλευρά, επαναφέρω, κατεβάζω και τα έχω ενώσει με αυτόν τον τρόπο και κάνω ένα απλό insert. Τώρα με αυτόν τον τρόπο έχω διώξει και το κομμάτι που ήταν παγιδευμένο εδώ, το έχω διώξει στο επάνω layer, άρα το φέρνω και αυτό στο χρώμα του, εδώ. Και τώρα για να μπει, σε αυτή την περίπτωση ας πούμε, για να μπει είναι R, U, R τόνος, U τόνος, R, U, R τόνος. Και αυτή πολύ εύκολη περίπτωση. Με τον τρόπο αυτό έχω ολοκληρώσει το F2L. Λοιπόν, πολύ εύκολη περίπτωση. Είναι ήδη ενωμένα τα δύο κομμάτια και πρέπει να τα βάλω σε αυτό εδώ το slot. Θα μπορούσα να κάνω αυτό εδώ, δηλαδή τα γυρίζω πάνω από τη γωνία που πρέπει να πάνε, μάλλον εδώ, στη θέση που πρέπει να πάνε και κάνω ένα L τόνος U, L και μπαίνουνε. Αν δεν θέλω να κάνω flip, rotate το give ας πούμε, υπάρχει αυτή η μέθοδος. Τα πηγαίνω πίσω, το slot είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ, είναι πίσω μου αυτή τη στιγμή, είναι πίσω και είναι ακριβώς από πάνω και αριστερά το λευκό στικεράκι και κάνω αυτό. Το οποίο είναι πάρα πολύ γρήγορο και πάρα πολύ εύκολο. Μετά υπάρχει ένα κομμάτι με τη γωνία την αντίστοιχη που είναι σαν την προηγούμενη περίπτωση που είδαμε πριν. Απλά πηγαίνω αυτό στο χρώμα του και επειδή θέλει να πάει εδώ το διώχνω αντίθετα, βάζω τη γωνία από πάνω και κάνω ένα απλό insert. Τώρα αυτή είναι μια περίπτωση ας πούμε στην οποία είναι παγιδευμένη η γωνία, παγιδευμένο το edge και η γωνία από πάνω, θα πρέπει να τα ξεχωρίσω. Επειδή αυτό είναι πορτοκαλί και αυτό είναι πράσινο, βλέπω ότι άμα τα ξεχωρίσω με ένα U και βγάλω τη γωνία με ένα R, για να επιστρέψω αυτό κάνω ένα U R τόνος, αυτά έχουν έρθει σε μια θέση τα οποία είναι αντίθετου χρώματος, οπότε με ένα απλό R U R τόνος μπήκανε. Αυτή είναι μια περίπτωση πολύ συχνή που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Έχει διάφορες μεθόδους για να χωριστούν πρώτα τα κομμάτια. Βασικά, επειδή είναι έτσι ενωμένα, θα πρέπει πρώτα να χωριστούν για να ενωθούν με τον κατάλληλο τρόπο. Από εδώ υπάρχουν πολλοί τρόποι. Όταν είναι φτιαγμένο πίσω το άλλο slot, όπως είναι αυτό εδώ, και πρέπει να φτιάξω εγώ το μπροστινό slot, αλλά το πίσω είναι φτιαγμένο, μπορώ να κάνω το εξής. Κατεβάζω τη γωνία, την κρύβω, κάνω 2U και ανεβάζω, οπότε τα έχω φέρει τώρα έτοιμα για να μπουν. Τα βάζω, αλλά βλέπω ότι έχω βγάλει το άλλο κομμάτι, οπότε κάνω ένα τέτοιο τύπου insert. Ας δούμε μερικές ακόμα περιπτώσεις. Αυτό είναι μια γωνία που η αντίστοιχη πλευρά της είναι εδώ. Την πάω από πάνω για να τα ενώσω, τα βγάζω στο επάνω layer και τα φέρνω ακριβώς εκεί πέρα που πρέπει να είναι για να μπουνε. Εδώ τώρα βλέπω ότι έχω αυτή τη γωνία και αυτό το edge, έχουν αντίθετο χρώμα, άρα θα πρέπει να είναι κανονικά σε αυτή τη θέση για να μπορώ να το βάλω. Άρα κρύβω τη γωνία, φέρνω το κομμάτι εκεί πέρα που πρέπει να είναι και κάνω αυτό το insert. Και μετά έχω αυτό το κομμάτι που είναι παγιδευμένο. Αυτό πρέπει να πάει εδώ. Βγήκε. Και αυτό είναι μια περίπτωση τώρα που είναι η ίδια αυτά εδώ. Υπάρχει εύκολος τρόπος με κάποιο L, αλλά ο πιο, πώς να το πω, beginner είναι λίγο το βγάζουμε από τη θέση του. Πάμε δηλαδή τη γωνία πίσω για να μπορούμε να κάνουμε αυτό, επειδή αυτό είναι ένα άδειο slot. Κάνουμε αυτό, φέρνουμε τη γωνία, το edge από πάνω, τα ενώνουμε και μετά κάνουμε ένα απλό insert. Μια ενδιαφέρουσα περίπτωση είναι όταν είναι ενωμένη το edge με τη γωνία και το στιγιάκι και λευκό από την πάνω μεριά, οπότε κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. Είναι για να μπει, το βάζουμε ακριβώς πάνω από το slot που πρέπει να μπει και είναι R, R, U, R τόνος 2U, R, U, R τόνος, U τόνος, R, U, R τόνος. Το ξαναδείχνω άλλη μια φορά. R, U, R τόνος 2U, R, U, R τόνος, U τόνος, R, U, R τόνος.
Άλλη περίπτωση ενδιαφέρουσα είναι όταν είναι έτοιμη η γωνία και το edge δηλαδή, και η γωνία είναι από πάνω με το λευκό στικεράκι να κοιτάει ψηλά. Αυτό θα μπορούσε να είναι είτε εδώ σε αυτή τη θέση, είτε εδώ σε αυτή τη θέση, είτε ακριβώς πάνω από τη γωνία. Όταν είναι εδώ κάνουμε τρία trigger, δηλαδή RU αρτώνος γειτόνος και έχει μπει. RU αρτώνος γειτόνος, RU αρτώνος γειτόνος, RU αρτώνος γειτόνος και έχει μπει. Επίσης, αν είναι από τη δεξιά μεριά, από εδώ δηλαδή, και πρέπει να μπει σε αυτή τη θέση, μπορούμε να κάνουμε αυτό και μπήκε. Ή αν είναι από την κάτω μεριά, μπορούμε να κάνουμε αυτό και μπήκε. Είναι στην ουσία το ίδιο trigger από διαφορετικές θέσεις. Αυτή η περίπτωση, πάλι το edge είναι στη θέση του και η γωνία είναι από πάνω, το λευκό στικεράκι είναι σε μία από τις δύο πλευρές. Το διώχνουμε προς την κατεύθυνση που δείχνει το λευκό, δηλαδή σε αυτή την κατεύθυνση πίσω. Ανεβάζουμε το κομμάτι, διώχνουμε, κατεβάζουμε, φέρνουμε τη γωνία στη θέση της και τώρα πιάνει ένα απλό insert. Και αυτό είναι πολύ ωραία και γρήγορη περίπτωση, όταν η γωνία είναι με τέτοιο τρόπο τοποθετημένη ώστε το λευκό να είναι στην αριστερή πλευρά, στο L δηλαδή, ή μάλλον στην F, γιατί αυτή θα την ονομάσω R, και βλέπω το χρώμα αυτό να είναι στο αντίστοιχο edge από την πάνω μεριά, δηλαδή το πράσινο είναι πάνω εδώ, οπότε είναι R, U-τόνος, R-τόνος και ενωθήκανε και μετά ένα απλό insert. Αυτή είναι μια περίπτωση που είναι πολύ γρήγορη. Όταν είναι τα κομμάτια ενωμένα, το λευκό είναι προς τα πάνω και εδώ πάνε αντίθετα τα χρώματα. Το βάζουμε πάνω από τη θέση που πρέπει να πάει, εδώ. Και τότε, κουνώντας την πλευρά που έχει και τα δύο μαζί, κάνουμε, στην περίπτωσή μου δηλαδή, ας την ονομάσω αυτή L. Είναι L τόνος 2U L και έχουν χωρίσει, έχουν έρθει σε μια θέση δηλαδή που κάνω ένα απλό insert. Όταν είναι παγιδευμένο, με αυτόν τον τρόπο, υπάρχουν πολλοί τρόποι, δηλαδή υπάρχει τρόπος να βγει έξω το ζευγάρι, οπότε πάμε στην προηγούμενη περίπτωση, αλλά υπάρχει και τρόπος να βγει από την άλλη μεριά, οπότε πάμε στην άλλη περίπτωση. Όλα αυτά είναι πράγματα που πρέπει να κάτσει ο καθένας να τα δει μόνος του. Αυτό είναι δηλαδή το intuitive F2L. Απλά για τις δύσκολες περιπτώσεις, όπου είναι παγιδευμένη η γωνία δηλαδή και flipped το edge, θα πρέπει να δείτε λίγο άλλα βιντεάκια. Υπάρχουν πάρα πολλά βιντεάκια στα αγγλικά, τα οποία έχουν το notation RU κτλ, που βοηθάνε πάρα πολύ, και πάρα πολύ βιβλιογραφία. Αν κανείς έχει απορία με κάποια συγκεκριμένη τοποθέτηση του F2L, τέλος πάντων, μπορεί να μου στείλει ένα mail ή να κάνει ένα comment και θα προσπαθήσω να απαντήσω.